Η νέα πραγματικότητα και τα δεδομένα που δημιουργούνται στη Μέση Ανατολή, καθώς και οι διμερείς σχέσεις Αθήνας και Δαμασκού, απασχόλησαν την τρίμερη επίσκεψη στη Συρία του Υφυπουργού Εξωτερικών Θεόδωρου Κασίμη. Ο κ. Κασίμης είχε συναντήσεις με Σύρους αξιωματούχους, έγινε δεκτός από τον Πατριάρχη Αντιοχίας Ιγνάτιο και παραβρέθηκε σε εκδηλώσεις των Ομογενών στη Δαμασκό και το Χαλέπι. Στη Συριακή πρωτεύουσα τοποθέτησε το θεμέλιο λίθος στο σχολείο που κατασκευάζεται για τα παιδιά των Παλαιστινίων προσφύγων, το οποίο χρηματοδοτεί η ελληνική κυβέρνηση. 4 ημέρες διήρκησε η επίσκεψη του Έλληνα Υφυπουργού των Εξωτερικών κ. Θεόδωρου Κασίμη στη Συρία. Μια Συρία διαφορετική από οι πρώτες 100 ημέρες της θητείας του Αμερικανού Προέδρου Μπαράκ Ομπάμα ήταν ικανές για να μεταβάλουν ουσιαστικά το κλίμα και όσο και αν ακούγεται προώρο να βγάλουν τη χώρα από το περιθώριο και τον αποκλεισμό που της είχε επιβληθεί στο παρελθόν. Τα θέματα που συζήτησε στις επαφές που είχε με αξιωματούχους της Συριακής κυβέρνησης ο Έλληνας Υφυπουργός ήταν το εμπόριο, η οικονομία, ο τομέας της ανάπτυξης και οι κατασκευές. Σε μια περίοδο που η Συρία ετοιμάζεται για την κατασκευή νέων λιμανιών, οδικών δικτύων που θα συνδέσουν την Ανατολή με τη Δύση και το Βορρά με τον Νότο, καθώς και σιδηροδρομικά δίκτυα. Στις συναντήσεις με τους Υπουργούς Εξωτερικών, Αποδήμων αλλά και τον ομολογό του επιβεβαιώθηκαν τόσο οι καλές σχέσεις όσο και η διάθεση για να συνεχιστεί ο διάλογος με στόχο την περαιτέρω ανάπτυξη της συνεργασίας των δύο χωρών. Συζητήσαμε για τις τεράστιες δυνατότητες που υπάρχουν στην ανάπτυξη των οικονομικών και εμπορικών σχέσεων της Συρίας με την Ελλάδα. Ιδιαίτερα δε αυτή τη στιγμή που η Συρία προχωράει σε ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα αναβάθμισης των λιμένων και του οδικού δικτύου και θα μπορέσει να αποτελέσει ένα διαμετακομιστικό κέντρο για τις χώρες της περιοχής. Η συνάντηση με τον προκαθήμενο της Εκκλησίας Αντιοχίας διεξήχθη σε θερμό κλίμα και χαρακτηριστικό είναι το γεγονός ότι αυτή διήρκησε περισσότερο από μία ώρα. Μιλώντας και συναντώντας τους ομογενείς τόσο στην πρωτεύουσα Δαμασκό όσο και στο Χαλέπι, που αποτελεί τη μεγαλύτερη πληθυσμιακά πόλη της Συρίας, ο κ. Κασίμης αποκόμισε μια εικόνα από πρώτο χέρι για την κατάσταση που επικρατεί, αλλά και για αυτή που διαμορφώνεται στη Συρία. Νάντια, μπράβο! Το πλέον εντυπωσιακό κομμάτι του ταξιδιού του ωστόσο ήταν εκείνο στο προάστιο Χουσιενίε, στα πρωί χώρα της Δαμασκού. Οι Παλαιστίνοι πρόσφυγες αποτελούν μια θλιβερή πραγματικότητα η οποία καθιερώθηκε από τους πολέμους του 1948 και του 1967. Αν και από τότε πέρασαν αρκετές δεκαετίες, οι συνθήκες διαβίωσής τους εξακολουθούν να αποτελούν πρόβλημα για τους διεθνείς οργανισμούς. Στην εν λόγω περιοχή ο Έλληνας Υφυπουργός εγκαινίασε την έναρξη των εργασιών κατασκευής ενός σχολείου, το οποίο η χώρα μας συγχρηματοδοτεί από κοινού με την ύπατη αρμοστία του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών για τους πρόσφυγες και μόλις ολοκληρωθεί θα φιλοξενεί 2.500 παιδιά. And now thanks to the Greek government we're going to have a school for 2,500 children, 24 classrooms and a special model school for other schools that we hope to build all over the region. Θεόδωρος. Η συγκεκριμένη περίοδος για τη Μέση Ανατολή και ειδικότερα για τη Συρία είναι ίσως από τις πλέον ενδιαφέρουσες. Είναι μια μεταβατική περίοδος και σε ό,τι αφορά τη συγκεκριμένη χώρα, τη Συρία, είναι ίσως η πιο ενδιαφέρουσα, η οποία βίωσε την τελευταία 8ετία. Αφού οι πόρτες με τη Δύση είναι πλέον ανοιχτές, οι σχέσεις μερικώς και σταδιακά αποκαθίστανται και από εδώ και πέρα το διάστημα που θα ακολουθήσει θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον σε όλα τα επίπεδα για τη συγκεκριμένη χώρα. Από τη Συρία, για την ελληνική τηλεόραση, Πάνος Χαρίτος.